Πάμε να συζητήσουμε την απειλή των 40. Τι εγώ γίνεται. Την ξεπέρασα. Την πέρασες. Οπότε. Και με μεγάλη επιτυχία. Με μεγάλη επιτυχία. Δεν το ξέρω αυτό. Πάντως έχω κάποια απόσταση τώρα από το 40. Είμαι πιο κοντά στο 50 από ότι στο 40. Οπότε έχει πάψει πια να με τρομοκρατεί. Αλλά η αλήθεια είναι ότι τρομοκρατεί πάρα πολύ κόσμο. Η επιτυχία και η ηλικία των 40 πρέπει να είναι συνώνυμο, λένε οι περισσότεροι. Και εκεί έρχεται ένα τεράστιο άγχος. Και φαντάζομαι ότι αυτό σημαίνει γιατί συνήθως λες ότι αν δεν τα έχεις καταφέρει μέχρι τα 40, μετά το χάσες το τρένο. Αυτή είναι η ατάκα που συνήθως ακούμε από γονείς, από γνωστούς. Έτσι δεν είναι? Ας πάρουμε παραδείγματος χάρη τις γυναίκες που είναι 40 χρονών στη δεκαετία των 40 και δεν έχουν, ας πούμε, οικογένεια ή μία μόνιμη σχέση ή ένα γάμο. Αυτό που τους καθρεφτίζουν με λόγια ή χωρίς, γιατί υπάρχει και η μη λεκτική επικοινωνία που είναι πολύ καθοριστική, η άλλη είναι ότι κάτι ίσως δεν πάει καλά με αυτή. Τώρα δεν θα έχει βρει κάποιον, δεν θα έχει κανένα παιδί. Σαν να έχει κάποιο πρόβλημα. Ας πούμε, μια γυναίκα στην ηλικία των 40 αισθάνεται πολύ δύσκολα να διεκδικήσει τη σχέση των ονείρων της, γιατί λέει ότι τώρα εγώ πρέπει να κάνω κάποιους συμβιβασμούς. 25άρα, το λέμε και έτσι σαν να είναι αντικείμενο και υπάρχει αξία με ταμπελάκι. Όταν το ακούω αυτό νιώθω να υπάρχουν ταμπέλες κρεμασμένες στους ανθρώπους. Θα βρει τον καλό. Εγώ τώρα θα πρέπει να συμβιβαστώ ή επειδή έχω αγωνία να κάνω παιδί, θα πρέπει ό,τι βρω. Οπότε μπαίνουμε σε σχέσεις τοξικές που δεν μας κάνουν ευτυχισμένους, ανεχόμαστε προϊσταμένους, δουλειές που δεν είναι για μας, από το φόβο ότι η ηλικία μας αποτελεί ένα τεράστιο εμπόδιο στην προσωπική μας εξέλιξη. Τι κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις? Αν εμείς πιστεύουμε για τον εαυτό μας πράγματι ότι δεν αξίζουμε, ότι δεν τα καταφέραμε, ότι αποτύχαμε, ενώ υπάρχει και η άλλη φωνή, η υγιής φωνή μέσα μας, που λέει «Δεν πειράζει που είμαι μόνη μου στα 40, μου αρέσει. Δεν πειράζει που δεν έχω παιδί, είναι επιλογή μου. Δεν πειράζει που δεν έχω παντρευτεί. Περνάω πάρα πολύ καλά με τον τρόπο που έχω επιλέξει να ζω». Αλλά αυτή τη φωνή τη συνθλίβουμε μέσα μας, γιατί έρχονται τόσες άλλες φωνές γύρω, που μας καθρεφτίζουν ότι όχι, δεν έχεις αυτό το δικαίωμα. Πρέπει να μπει στις ράγες της ζωής που θεωρούμε σωστή. Σχολείο, πανεπιστήμιο, γάμος, παιδί 1, παιδί 2 και δεν ξέρω, και εγώ κάποια στιγμή πεθαίνω και δεν έχω ζήσει τίποτα. Άρα, όσο εμείς φροντίζουμε αυτό, δηλαδή πώς, με ψυχοθεραπεία, με διάβασμα, με συνειδητότητα, να λέμε, ξέρω τώρα, νιώθω αυτή την πίεση, αλλά μισό λεπτό να δω, είναι δικό μου αυτό. Πράγματι το πιστεύω. Δηλαδή, αν έβλεπα μια άλλη γυναίκα, έναν άλλον άντρα με αυτά τα χαρακτηριστικά, θα πίστευα πράγματι ότι είναι αποτυχημένος. Όμως, σε περιπτώσεις που έχουμε αυτή την πίεση από το πολύ στενό μας περιβάλλον, που είναι πολύ συχνό. Από τους γονείς κυρίως. Από τους γονείς και από την ευρύτερη οικογένεια. Τι μπορούμε να κάνουμε για να τοποθετούμε τα πράγματα στη θέση τους και να νιώθουμε καλά λίγο με τον εαυτό μας? Φανταστείτε τώρα ένα οικογενειακό τραπέζι, επιστρέφουν τα παιδιά από το σπίτι τους για να φάνε, μαζεύεται η οικογένεια. Πότε θα παντρευτείς, βρε κορίτσι μου? Πάντα μας καθρεφτίζουν κάτι που δεν έχουμε και όχι αυτά που έχουμε. Δεν λέει κανείς, περνάς καλά? Ναι, τι ωραία που περνάς καλά, μπράβο, είσαι χαρούμενο? Ναι, τι ωραία που είσαι χαρούμενη. Ποτέ. Πάντα καθρεφτίζουμε μέσα από το δικό μας φίλτρο αυτό που συμβαίνει στον άλλον. Άρα το πρώτο που μπορούμε να κάνουμε πριν απαντήσουμε είναι να δούμε αν αυτό το σχόλιο αφορά σε αυτόν που το κάνει ή σε εμάς. Γιατί συνήθως, Νάντι, αυτό που βλέπουμε στους άλλους είναι αυτό που εμείς σκεφτόμαστε. Είναι η δική μας ανεπάρκεια. Αν εγώ δεν νιώθω καλά με τον εαυτό μου για χύψη λόγους, όλο αυτό ασυνείδητα το προβάλλω σε σένα με άλλη μορφή. Εγώ νιώθω ανεπαρκής, νιώθω δυστυχής, δεν νιώθω καλά και ψάχνω τι είναι αυτό που μπορεί να πλήξει και σένα, γιατί αυτό που εκπέμπεις μπορεί να είναι όντως πολύ θετικό και δεν το αντέχω. Όχι γιατί δεν σε αγαπάω, αλλά γιατί δεν το αντέχω. Γιατί με πονάει κάτι. Αυτό που μπορούμε λοιπόν να λέμε σε πράγματα που εκφράζονται γενικά. Καλά την είδες, τι γάμο έκανε, την είδες. Αυτά είναι τα έμεσα, δεν τα λέμε ευθέως, αλλά εκείνη τη στιγμή σκέφτεσαι εσένα σε αυτή τη θέση. Εκεί μπορούμε να χαρούμε με το χαρμόσυνο γεγονός που μοιράζεται ο άλλος μαζί μας. Μπράβο, του να πούμε. Να του πούμε μπράβο, να ζήσουν τα παιδιά. Και την ίδια στιγμή να σκεφτούμε ότι αυτό απλά δεν είναι δική μας ζωή. Ακόμη και αν είναι τόσο φωτεινή η ζωή του άλλου όσο φαίνεται, που μακάρι να είναι, δεν είναι δική μας ζωή. Ούτε πρέπει να πατήσω εγώ στα βήματα του κοντορεβιθούλη επειδή άφησε
Αυτά τα θυμάστε το παραμύθι που άφηνε. Ναι, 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 για στον δρόμο για να γυρίσει. Πίσω. Για να γυρίσει. Ήταν για το δικό του δρόμο. Ενώ η κοινωνία βάζει αυτά τα ψίχουλα και πρέπει όλοι μας να πάμε και να θεωρούμε ότι όλοι μας θα γίνουμε ευτυχισμένοι από αυτό το δρόμο. Ζούμε σε πολύ δομημένες κοινωνίες, υπάρχουν στερεότυπα, υπάρχουν στεγανά. Δεν είναι εύκολο να μην ακούμε αυτές τις φωνές. Όσο όμως πιο συνειδητά απομονώνουμε αυτό που συμβαίνει έξω από μας, τόσο πιο πολύ θα ακούμε εμείς τη δική μας φωνή. Και όταν την ακούσουμε εμείς, την επιθυμία μας, το θέλω μας, αν δεν είναι η ζωή αυτή που θέλουμε να ζήσουμε, ας κάνουμε κάτι να την αλλάξουμε, στο μέτρο που μπορούμε, στο ρυθμό που αντέχουμε. Και αν δεν είναι, και αν είναι και αυτό που έρχεται ως σχόλιο από τους άλλους απλά μας πονάει, αλλά δεν το αποδεχόμαστε τελικά, ας το πετάξουμε. Αυτό δεν είναι εύκολο την πρώτη φορά. Αλλά όσο πιο συνειδητά το κάνουμε, τόσο πιο εύκολο θα είναι να αντιμετωπίζουμε και να συμμετέχουμε σε αυτές τις κουβέντες, κοιτώντας τους άλλους στα μάτια, και όχι να νιώθουμε ότι επειδή είμαστε 40 και κάτι, κάτι μας λείπει. Το αντίθετο. Έχουμε τεράστια εμπειρία από τη ζωή και είμαστε ταυτόχρονα νέοι. Για μένα τα 40 είναι μια γιορτή. Σας φιλούμε πολύ και σας ευχαριστούμε για μία ακόμα φορά.